λοιπόν, επιστροφή στο στούντιο. Λένε κάποιοι ότι η παιδεία είναι το λιμάνι των θνητών. Για αυτή την παιδεία θα μιλήσουμε. Έχει δεινοπαθήσει δεκαετίες τώρα η υπόθεση της παιδείας. Μας έκανε την τιμή να είναι εδώ στο στούντιο ο κύριος Κώστας Γαβρόγλου, ο Υπουργός Παιδείας, Έρευνας και Θρησκευμάτων. Τον καλημερίζουμε. Σας καλημερίζω. Εγώ σας ευχαριστώ. Πρόσκληση και την πρόκληση της ΕΡΤΕΝ. Κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα. Καλή σας μέρα. Τι καλημέρα, δηλαδή, εγώ αν ήμουν στη θέση σας, θα αντιμετώπιζα κάπως ανησυχητικά και τα δημοσιεύματα. Να ξεκινήσω λίγο από τα τελευταία και να πάμε στη συνέχεια στα ουσιαστικά και σοβαρά θέματα, κατά τη γνώμη μου, που είναι τα θέματα της παιδείας. Κατηγορηθήκατε εντός εισαγωγικών από ένα αποκαλυπτικό εντός εισαγωγικών επίσης ρεπορτάζ κυριακάτικης εφημερίδας, το πρώτο θέμα, ότι δεν πήγατε στο στρατό και μάλιστα την περίοδο της Χούντας. Ότι αποφύγατε να πάτε. Κάνοντας χρήση ενός νόμου. Τι ισχύει? Τι έχει συμβεί? Κοιτάξτε, δεν έχει συμβεί τίποτα το ιδιαίτερο. Με την έννοια για τους Έλληνες του εξωτερικού, αυτό είναι δεδομένο. Εγώ έχω γεννηθεί στην Κωνσταντινούπολη. Όπως όλοι οι Ρωμιοί, είχαμε τουρκική υπηκότητα. Και εγώ Σμιτνιός είμαι και το ξέρω από τον πατέρα μου. Έπρεπε να κάνουμε την στρατιωτική μας θητεία στην Τουρκία. Είναι αρχές δεκαετία του 70, υπάρχει δικτατορία στην Τουρκία. Αρνούμε να πάω στο στρατό. Είμαι στην Αγγλία. Πρέπει να έχω κάποια χαρτιά, γιατί αλλιώτικα πρέπει να αναγκαστικά να πάω πίσω στην Τουρκία. Κάνω αίτηση για ελληνική υπηκότητα. Όντως είναι η Χούντα τότε. Μου δίνουν ελληνική υπηκότητα και υπάρχει αυτός ο νόμος με τον οποίο οι Έλληνες του εξωτερικού εξαγοράζουν το στρατό. Είναι τόσο απλό, δεν το έχω κρύψει από κανέναν, είναι γνωστό σε όλους και αποκαλύφθηκε τώρα. Νομίζω δεν πρέπει να δίνουμε σημασία σε πράγματα. Εδώ εστιάζουν κάποιοι στο νόμιμο και στο ηθικό, πάντως, κύριε Υπουργέ. Στο νόμιμο και στο ηθικό. Νόμιμο ήταν. Αν ήταν ηθικό, γιατί είπατε νωρίτερα σε δήλωσή σας ότι όλοι πηγαίνουν στο στρατό. Ναι, ναι. Κοιτάξτε, αν ήταν ηθικό. Το τι έκανα τότε αν έπρεπε να πάω όσο ήταν η Χούντα στο στρατό, ενώ είχα τη δυνατότητα να το εξαγοράσω, εν πάση περιπτώσει μια προσωπική απόφαση την οποία στην κρίνουν όσοι είναι να την κρίνουν. Δεν θέλω ούτε να πω τίποτα παραπάνω, γιατί δεν νομίζω να αναφορά τα επί της ουσίας. Είναι ένας τρόπος, αυτό που λένε δολοφονία χαρακτήρων, το ξέρετε εσείς από τη δουλειά σας, είναι ένα πράγμα που συνηθίζεται σε αντιπολιτευτικά έντυπα και κόμματα κτλ. Και νομίζω λίγο έχουν ξεφύγει οι δικοί μας. Θεωρείτε ότι έγινε σκόπιμα και για ποιο λόγο? Κοιτάξτε, σκόπιμα θεωρείται ένα σκανδαλάκι. Και νομίζω ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα αδιέξοδο στην αντιπολίτευση ως προς τα εκπαιδευτικά. Δεν είναι τυχαίο ότι γίνεται μετά την ψήφιση ενός νόμου που ξαναφέρνει τους ακαδημαϊκούς κανόνες στα πανεπιστήμια. Ξέρετε, τον νεοφιλελεύθερο πρότυπο δεν θέλει ακαδημαϊκούς κανόνες. Θέλει όλα να αυτορυθμίζονται. Και κοιτάξτε, ας πούμε, που έχουμε οδηγηθεί με την αυτορύθμιση στα πανεπιστήμια, όπου ένα μικρό αλλά πολύ δυναμικό ποσοστό καθηγητών έχει επιφέρει και έχει εγγενιάσει, αν θέλετε, νέου τύπου καθημερινότητες και ήθη, που κατά τη γνώμη μου υπονομεύουν την ακαδημαϊκότητα. Αυτό πήγαμε να διορθώσουμε. Θα επανέλθουμε σε αυτό, γιατί έχω και πολύ συγκεκριμένα ερωτήματα που φαντάζομαι ότι απασχολούν και εκατομμύρια παιδιά και γονείς και για τα νέα συστήματα, αλλά και για το αυτό καθεαυτό το μέλλον τους. Θέλω όμως να επανέλθω στο αρχικό έρευνα. Συνέδεσαν πολύ αυτή την ιστορία με το στρατό, με τη θητεία σας στο στρατό και με τη σημαία και με τα θρησκευτικά. Δηλαδή υπήρχε μια αλυσίδα. Εγώ εξεπλάγει λιγάκι, αλλά το καταλαβαίνω δημοσιογραφικά. Δεν το θεωρώ τραγικό να συνδέεται το ένα γεγονός με το άλλο. Με τη σημαία θα υπάρχει στα σχολεία? Λοιπόν, δεν ξέρω αν είδατε χθες το βράδυ, χθες το απόγευμα υπήρξε μια άλλη αποκάλυψη. Το έχω μπροστά μου. Ναι, το έχετε μπροστά σας. Κανονικά. Μιλάμε για το ανώτατο δικαστήριο, σας το λέτε. Κανονικά, πραγματικά σας μιλάω. Αν υπήρχε ένα είδους πειθαρχικών που θα έπρεπε να βάλει μία τάξη στους κραυγαλαίους τίτλους και την απόκληση που έχουν οι τίτλοι από το περιεχόμενο, έπρεπε να υπάρχουν πολύ σοβαρές ποινές. Δηλαδή,
Εδώ, μετά, αφού κάναν όλη αυτή την υπόθεση με τη σημαία, λένε ότι το Συμβούλιο Επικρατείας θεώρησε ότι είναι νόμιμο αυτό. Έχουνε ότι καταργείται το εκκλησίασμα, καταργείται η προσευχή κτλ. Τίποτα από όλα αυτά δεν είναι. Εγώ δεν το είδα πάντως στην ανάλυση του Ανώτατου Δικαστηρίου κάτι τέτοιο. Α, έτσι δεν είναι. Ακριβώς το αντίθετο. Ακριβώς το αντίθετο. Δεν το ερμήνευσα. Διάβασα επακριβώς και μπορώ να το διαβάσω και τώρα. Δηλαδή, αλλά... Άρα, πολιτικοί με τίτλους καταρχήν. Οι οποίοι δεν συμβαδίζουν με το περιεχόμενο ακόμη και αυτών των ακραίων αντιπολιτευτικών άρθρων. Σημαίες θα έχουμε στα σχολεία μας. Α, προφανώς θα έχουμε. Όχι μόνο θα έχουμε, θα είναι σε όλη τη διάρκεια της σχολικής χρονιάς. Είναι δεδομένα αυτά τα πράγματα. Το ενδιαφέρον είναι ότι ο διάλογος με αυτόν τον τρόπο υπονομεύει και τη σημαία και την αριστεία και όλα. Δηλαδή δεν είναι επίπεδο διάλογο. Και το μάθημα των θρησκευτικών υπομονεύει, θα έλεγα εγώ. Και το μάθημα... Ναι. Αυτό καθεαυτό το μάθημα των θρησκευτικών, που σε πολλές περιπτώσεις είναι συμβάλλει και στην ιστορία, στη γνώση της ιστορίας. Έχετε πρώτον απόλυτο δίκιο και δεύτερο, και στις συζητήσεις που κάνουμε με την Εκκλησία, η δική μου θέση είναι όλα τα μαθήματα να είναι εξίσου σοβαρά, να μην υπάρχουν μαθήματα της πλάκας. Όταν υπάρχει σημαία αυτή που είναι στο τέλος, να μην χασκογελάνε. Εμείς μου, κύριε Υπουργέ. Τα θρησκευτικά το είχαμε, λέγαμε στο Θεολόγο, εντάξει, 19 βάλτε μας. Εντάξει, απλώς θέλω να σας πω ότι όλο το σχολείο, όλα τα πράγματα πρέπει να έχουν την πρέπουσα σοβαρότητα και σημασία. Από τη σημαία μέχρι τα θρησκευτικά. Χωρίς να το παρακάνει κανένας, ούτε να κλαίμε για κροκοδίλια δάκρυα, αλλά ούτε και να υπονομεύουμε την καθημερινή λειτουργία των εκπαιδευτικών. Ξέρετε τι τραβάνει οι εκπαιδευτικοί από διάφορους γονείς που πιέζουν για βαθμολογία για να γίνουν τα παιδιά σημεοφόροι? Δεν επιτρέπονται αυτά τα πράγματα, να πηγαίνει γονέας να πιέζει. Ή, ξέρετε, για να γίνει σημεοφόρος το παιδί μου. Για να γίνει σημεοφόρος το παιδί. Αυτό, δηλαδή, τι ανατροφή δίνει κανείς στο παιδί. Ο γονέας αμέσως έρχεται σε αντίθεση με τον εκπαιδευτικό, διότι ο εκπαιδευτικός θα πει από μέσα του: δεν αντέχω να με πιέσει, ας του βάλω ένα βαθμό παραπάνω να πάει και τα... Εντάξει, δεν λειτουργεί αυτή. Άρα προστατεύουμε τους εκπαιδευτικούς. Προστατεύουμε και τα παιδιά για να καταλάβουν ότι εδώ υπάρχουν πράγματα που είναι πέραν της αριστείας. Η αριστεία, υπάρχουν χιλιάδες τρόποι να καταγραφεί και ευτυχώς που υπάρχουν. Δεν υπάρχει το στοιχείο της ευγενούς άμυλας. Βεβαίως. Με ενδιαφέρον τον κύριο Μπαμπινιώτη να λέει άλλο αριστεία, άλλο ισότητα. Το στοιχείο της ευγενούς άμυλας πρέπει να καλλιεργείται στο παιδί για να μάθει ότι δεν είναι όλα προϊόν τύχης. Έχετε απόλυτο δίκιο, μόνον που έχουμε αυτή η διαπίστωση, είναι μια διαπίστωση τόσο γενική που ισχύει για τα πάντα. Mm-hmm. Και αυτό που λέμε εμείς, ότι το σχολείο εγγενώς έχει τη δυνατότητα να μπορεί να κατοχυρώσει αυτή την αριστεία. Το γεγονός ότι η δική σας έκθεση που θα γράψετε θα είναι πολύ καλύτερη από τη δική μου. Εδώ ξέρετε ότι υπάρχουν εκπαιδευτικοί που δεν θέλουν να διαβάζουν τις εκθέσεις στην τάξη, γιατί φοβόνται ότι θα έρθει ο γονέας κάποιο άλλο μαθητή και θα πει γιατί είναι του Κώστα και όχι του Νίκου ή του Βαγγέλη καλύτερη. Θέλετε να πείτε ότι οι εκπαιδευτικοί να έχουν περισσότερη και μεγαλύτερη αυτονομία? Απόλυτη, θα έλεγα. Δεν γίνεται σχολείο χωρίς αυτό. Έτσι είναι, κύριε. Εγώ σας λέω και κάτι άλλο. Πείτε ότι ορισμένοι θα κάνουν και λάθη. Δεν χάλασε ο κόσμος. Και... Λέω εγώ καμιά φορά, ας κάνει λάθος, το λέω στο γιο μου, ψυχα. Ας κάνει λάθος η καθηγήτριά σου και σου μειώσει τρεις βαθμούς. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Και... Γιατί η μεγάλη πλειοψηφία θα μπορέσει να εκφραστεί δημιουργικά. Και ξέρετε, το έχουμε αυτό. Αν δείτε μετά την κρίση πώς είναι οι εκπαιδευτικοί μας θεσμοί, κανονικά έπρεπε να είχαν καταρρεύσει. Γιατί δεν κατέρευσαν, το αναρωτιέται κανείς. Γιατί είναι διάφοροι άνθρωποι που παίρνουν με το ζόρι 1000 ευρώ και το βάλανε πείσμα και σου λέει όχι, εγώ είμαι εκπαιδευτικός και θα το κρατήσω ό,τι και να γίνει. Και ξέρουμε τι είναι εκπαιδευτική. Ξέρουμε τι σημαίνει να δεις το παιδί λυπημένο, να προσπαθείς να φύγουν όλα τα άλλα παιδιά, να αρχίσεις να μιλάς μαζί του, να καταλάβεις τα προβλήματα. Η μισή ώρα που κάνουν οι εκπαιδευτικοί, συμπεριλαμβανομένων και των πανεπιστημιακών, έχουν σχέση και με το τι σχέσεις δημιουργούμε με τα παιδιά. Υπάρχει μια πιο πατρική σχέση και κυρίως στην περίοδο της κρίσης, φαντάζομαι ότι αυτό είναι πιο έντονο. Ακριβώς. Ξέρετε πόσες κρίσεις οικογενειακές έχουν, ας πούμε, σταματήσει ή δεν έχουν φουντώσει επειδή οι εκπαιδευτικοί μπόρεσαν μέσω των παιδιών να δουν γονείς κτλ. Αυτά δεν πληρώνονται. Εντάξει, τώρα αντί να πούμε ένα μπράβο, ασχολούμαστε με αυτά που ασχολούμαστε. Εντάξει. Θα ήθελα να επιμείνουμε λιγάκι στη μέση εκπαίδευση, όχι για κανέναν άλλο λόγο,
Αλλά έχω την αίσθηση ότι πλέον και οι γονείς, αλλά και οι μαθητές, από την πρώτη γυμνασίου, θα έλεγα, μέχρι και την τρίτη λυκείου, δεν έχουν μια πολύ μεγάλη αγωνία, γιατί δεν γνωρίζουν την επαύριο. Να το ξεκαθαρίσουμε λιγάκι. Καταρχήν, ομολογώ ότι είμαι ο παδός της λογικής εκείνης που λέει τέρμα πια επανελλήνες εξετάσεις. Αυτός ο ιδεολογικός πιθαναγκασμός. Ήρθα σε πολύ φιλικό περιβάλλον, από ό,τι καταλαβαίνω. Περιμένετε λίγο ακόμα, γιατί μην το λέτε αυτό. Μπορεί να το σκληρύνουμε σε λιγάκι. Στο τέλος θα το κρίνετε. Αλλά αυτό το πράγμα με τον ιδεολογικό πιθαναγκασμό, την ψυχολογική βία, το οικονομικό αιμάτωμα της ελληνικής οικογένειας, δεν θέλω να το ζήσει το παιδί μου, που δυστυχώς θα το ζήσει. Το έζησα εγώ, με συγχωρείτε, και χιλιάδες άλλοι γονείς, εκατομμύρια. Τι ακριβώς θα γίνει, θα πάμε σε σύστημα μπακαλωρεά και από πότε? Θα σας πω. Νομίζω θα συμφωνήσουμε ότι το μεγάλο πρόβλημα δεν είναι τόσο οι εισαγωγικές, όσο η έλλειψη των τελευταίων δύο τάξεων του λυκείου. Είμαστε μια κοινωνία χωρίς λύκειο ουσιαστικά. Εδώ λοιπόν τίθεται ένα θέμα συλλογικό. Αριστεροί, δεξιοί, έχουμε το ίδιο πρόβλημα. Θέλουμε να είμαστε μια κοινωνία με λύκειο? Αν απαντήσουμε ναι, τότε πρέπει να δούμε τι λύκειο πρέπει να έχουμε. Ένα λύκειο, παραδείγματος χάρη, όπου να είναι λιγότερα τα μαθήματα και να πηγαίνουμε σε μεγαλύτερο βάθος. Περισσότερες ώρες, άρα πράγματα να τα μαθαίνουμε. Δεν νοείται να μην μαθαίνουμε ξένη γλώσσα μέσα στο σχολείο, να μην βγαίνουμε από... Δηλαδή να μην την ξέρουμε. Μην τη μαθαίνουμε σωστά αυτό. Να παίρνουμε το αντίστοιχο πτυχίο των αγγλικών και των γαλλικών από το σχολείο. Των αγγλικών, γαλλικών, υπολογιστές. Δηλαδή έχουμε πάρα πολλές δυνατότητες. Γιατί επιμένω, έχουμε πολύ ευσυνείδητους καθηγητές. Αλλά τι γίνεται? Όταν η κοινωνία έχει πιστεί ότι το παιδί του μορφώνεται όχι από το σχολείο, αλλά από κάτι που είναι έξω από το σχολείο, αυτό το κάτι που είναι έξω έχει καταπιεί το σχολείο. Πρέπει λοιπόν να αποφασίσουμε. Θέλουμε λύκειο? Αν τυχόν απαντήσουμε ναι, και εγώ νομίζω η ελληνική κοινωνία απαντάει ναι χωρίς δεύτερη σκέψη, τότε ανάλογα με το τι λύκειο θα θελήσουμε, θα δούμε και ποιος θα είναι ο χαρακτήρας των εισαγωγικών εξετάσεων. Θα υπάρχουν εξετάσεις. Θα σας πω. Δεν υπάρχει σύστημα στον κόσμο και δεν πρέπει να υπάρχει χωρίς εξετάσεις. Για να είμαστε συνεννοημένοι. Αλλά όχι αυτό το απάνθρωπο σύστημα. Δηλαδή? Το απάνθρωπο σύστημα που... Όχι, όχι. Ενώ αυτό που η σκέψη που προτείνεται, ναι. Κατά τη γνώμη μου πρέπει να μπαίνει κανείς με το βαθμό του εθνικού απολυτηρίου. Και αυτό στο πρώτο έτος να γίνει το ξεκαθάρισμα. Θα σας πω. Χοντρικά το λέω. Το πρώτο έτος να είναι, αν θέλετε, και ένα έτος που λίγο θα σε προσανατολίσει και πού θέλεις να πας. Κατεύθυνση. Δηλαδή, με συγχωρείτε. Χιλιάδες φοιτητές τα έχουν εγκαταλείψει. Καταλάβετε, εδώ μπαίνει στο φυσικό. Και δεν μπορείς να κάνεις μεταγραφή στο μαθηματικό, δεν σας λέω στη φιλοσοφία. Και το αντίστροφο. Και το αντίστροφο. Να έχεις δυνατότητα να επιλέξεις. Ή αλλά... στο θεολογικό με φιλοσοφική και το αντίστροφο. Πώς το απολυτήριο του λυκείου όμως θα είναι και αξιόπιστο και έγκυρο? Γιατί τώρα έχουμε ένα σύστημα αδιάβλητο, το σύστημα των εξετάσεων. Έχετε απόλυτο δίκιο. Έτσι. Δεν λέω ότι αυτό είναι θέσφατο, ότι δεν πρέπει να αλλάξει κάποια στιγμή, αλλά έχουμε ένα σύστημα που όλοι ομολογούν ότι είναι αδιάβλητο. Και είναι. Και τώρα και είναι. Και είναι. Λέτε εσείς ότι το απολυτήριο του λυκείου θα είναι ένας τρόπος εισαγωγής στο πανεπιστήμιο, θα είναι όμως ένα αξιόπιστο, θα είναι ένα έγκυρο απολυτήριο ή και αυτό θα έχει πληθωριστικά χαρακτηριστικά? Βέβαια, έχετε απόλυτο δίκιο. Λέτε, το ερώτημά σας κρύβει μια πραγματική αγωνία. Καταρχήν, να πούμε ότι πρέπει με κάθε τρόπο να διατηρήσουμε το αδιάβλητο του αντικειμενικότητα. Τώρα, δεν πήγαινε ο γονέας ή κάποιος. Πάρε, κύριε καθηγητά, από κάτω από το τραπέζι, ενίσχυση της παραπαιδείας για μια ακόμα φορά. Επομένως, ο βαθμός να είναι όλα 20. Βεβαίως. Και εκεί θα σας πούνε πάλι με κλήρωση, κύριε Υπουργέ. Κοιτάξτε, θα σας πω. Και να μας πείτε και το από πότε. Ναι. Κοιτάξτε. Όταν λέμε αν η ελληνική κοινωνία θέλει λύκειο, σημαίνει ότι η ελληνική κοινωνία πρέπει να δεχτεί ότι οι εκπαιδευτικοί θα παίξουν ένα ρόλο με την αυστηρότητα που πρέπει να έχουν οι εκπαιδευτικοί. Άρα, έξω λίγο από τα σχολεία, όλοι αυτοί που με το δάκτυλο πάνε και λένε στους εκπαιδευτικούς πώς να κάνουν τη δουλειά τους. Πρώτον. Δεύτερον, είναι ένα θέμα να μπορέσουμε να εκπαιδεύσουμε έναν κόσμο για το τι σημαίνει αξιόπιστο απολυτήριο. Ας πούμε, στην αρχή, να σας πω ένα παράδειγμα που, εντάξει, θα δούμε αν θα λειτουργήσει έτσι ή όχι. Μπορούν τις διορθώσεις των γραπτών
να μην τις κάνουν οι καθηγητές σχολείου, αλλά οι καθηγητές που είναι στο παραδίπλα σχολείο με σε άλλο σχολείο, όπως γίνεται με τις εξετάσεις τις πανελλαδικές. Ας πούμε, εγώ αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι πρέπει να αποδραματοποιήσουμε αυτή την κατάσταση. Δεν μπορεί 18χρονα να πηγαίνουν, να βγαίνουν το Σάββατο το βράδυ και να γυρνάνε πίσω με ενοχές. Όλη η οικογένεια με σβηστά φώτα και να λέει «Ήρθε ο Κώστας, γύρισε, άργησε πάλι». Πώς θα... Αυτό δεν είναι, είναι παθογένειες αυτές. Άρα εμείς λέμε... επαναστάτης ψυχαναλυτής, ο Λέγκ, ναι, τον ξέρετε, ναι. Μιλούσε για τους κόμπους. Μάλιστα. Μέσα μας. Και ένας από αυτούς είναι και αυτό που περιγράψατε μόλις, ναι, τώρα. Μόνο που εμείς έχουμε και μία μαστοριά να τους πολλαπλασιάζουμε αυτούς τους κόμπους, όπως καταλαβαίνετε. Άρα λέμε, ας μπορέσουμε να το αποδραματοποιήσουμε. Να μπορέσουμε μέσα στο σχολείο να κάνουμε πράγματα με ενδιαφέρον. Ξέρετε, παλιά, εσείς είστε πολύ πολύ νεότεροι από μένα, αλλά σχετικά το είχατε φτάσει. Η σχέση πληροφορίας και γνώσης ήταν ταυτισμένη στο σχολείο. Τώρα... δεν είναι ταυτισμένο. Τώρα είναι το ακριβώς αντίθετο. Έχει πρόσβαση στην πληροφορία με εντελώς διαφορετικό τρόπο. Αυτό τώρα έχει αλλάξει. Για όλο να πάρεις το όμως το 18 και το 19, Υπουργέ, δεν θα έχεις κόμπους. Δηλαδή, λέτε για τις ενοχές. Εγώ, ναι, είχα πολλές ενοχές. Όταν έβγαινα έξω και επέστρεφα, έλεγα δεν διάβασα, ας πούμε. Μάλιστα. Είχα αυτές τις ενοχές. Ναι. Αλλά ας πούμε ότι δεν υπάρχουν οι πανελλαδικές εξετάσεις. Είναι σημαντικό, ναι. Αλλά ναι. Ας πούμε ότι δεν έχουμε τις εξετάσεις. Δεν θα έχεις κόμπους, δεν θα έχεις άγχος για να πάρεις το 18-19. Κοιτάξτε. Και από πότε όντως, είναι σημαντικό. Κοιτάξτε, βεβαίως. Το συναισθηματικό βεβαίως σε καθορίζει πάρα πολύ για το πώς θα προσεγγίσεις για πολλά χρόνια μετά στη ζωή σου. Αλλά το πράγμα. Εξετάσεις δύναμη από 5η Δημοτικού, κύριε Υπουργέ. Από 5η Δημοτικού και ακόμη αγχωνόμαστε αν πρέπει να εξεταστούμε ή όχι. Κοιτάξτε, νομίζω ότι στην αρχή πρέπει για μία τριετία να υπάρχει ένα μεικτό σύστημα. Ένα ποσοστό το απολυτήριο, ένα ποσοστό τα πανελλαδικώς εξεταζόμενα. Το παιδί που είναι σήμερα τρίτη γυμνασίου, σε 3 χρόνια θα έχει αυτό το σύστημα που περιγράφεται. Εμένα η προσωπική μου γνώμη, και τώρα κάνουμε αυτού του τύπου τις μελέτες, είναι ότι είναι εντελώς ρεαλιστικό σε 5 χρόνια το σημερινό καθεστώς να είναι παρελθόν. Να μην υπάρχει. Ναι, και το σημερινό σύστημα από πότε θα αρχίσει να εφαρμόζεται? Σε τρία χρόνια. Ο μαθητής της πρώτης λυκείου, ο φετινός θα έχει ένα πιο ανθρώπινο σύστημα να αντιμετωπίσει και ένα καλύτερο λύκειο. Και πότε θα το ξέρει αυτό, για να μην έχουμε εφημιδιασμούς? Από τώρα, θα έχουμε από το Σεπτέμβριο. Θα το ξέρει και νομίζω το πιο, η καλύτερη συμβουλή είναι να μην αγχωθούν ούτε με φροντιστήρια ούτε με οτιδήποτε άλλο. Τα σχολεία μας έχουν όλα τα, οι εκπαιδευτικοί μας όλα τα προσόντα για αυτή τη δουλειά και βεβαίως όλα αυτά δεν μπορεί να γίνουν αν δεν υπάρχουν και αλλαγές στα πανεπιστήμια. Καταλαβαίνετε. Η επόμενη ερώτηση. Πάμε λοιπόν στο πρώτο έτος. Συζητάγαμε και χθες με τον Θάνο, προετοιμαζόμενοι λίγο για τη συνέντευξη, και ξανασυζητάγαμε πάλι για την υπόθεση των ελληνικών πανεπιστημίων, των δημόσιων ελληνικών πανεπιστημίων. Ένα παιδί το οποίο τελειώνει το πανεπιστήμιο του, παίρνει ένα πτυχίο, θέλει να συνεχίσει, αλλά δυστυχώς δεν έχει τα οικονομικά. Και τώρα πια δεν είναι οι λίγοι, είναι οι πολλοί που δεν έχουν τα οικονομικά. Γιατί αυτοί που έχουν τα οικονομικά, κύριε Υπουργέ, θα φύγουν για το εξωτερικό να κάνουν το μεταπτυχιακό τους. Δεν τους νοιάζει τι γίνεται εδώ στην Ελλάδα. Αλλά η πλειοψηφία του φοιτητόκοσμου δεν έχει, κύριε Υπουργέ. Εννοείται τώρα για τα μεταπτυχιακά? Ναι, δεν έχει. Θα σας πω. Πρώτον, θέλω να. Και δεν έχετε λόγο να το γνωρίζετε, αλλά θέλω να σας πω ότι πάρα πολλά παιδιά, ενώ έχουν τη δυνατότητα να πάνε στο εξωτερικό οικονομικά αλλά και ακαδημαϊκά, επιλέγουν να μείνουν εδώ. Διότι έχουμε πολύ καλά μεταπτυχιακά. Mm-hmm. Έχουμε πολλά προβλήματα σε ορισμένα μεταπτυχιακά, αλλά ως θεσμός στο σύνολό του έχουμε εξαιρετικά μεταπτυχιακά. Άρα έχουμε παιδιά τα οποία μένουν συνειδητά. Δεύτερον, για πρώτη φορά εμείς τώρα με τον νόμο που πέρασε έχουμε πει ότι αν ορισμένα παιδιά δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα αλλά έχουν τα ακαδημαϊκά κριτήρια, αυτά τα παιδιά δεν θα πληρώνουν δίδακτρα, αν υπάρχουν δίδακτρα. Γιατί υπάρχουν και πάρα πολλά μεταπτυχιακά που είναι δωρεάν. Και είναι καλά μεταπτυχιακά? Εγώ προκαλώ κάποιον να μου βρει καλύτερα. Σας μιλάω πολύ ειλικρινά. Έχω μία πορεία ακαδημαϊκή, είναι εξαιρετικά και είναι εξαιρετικά γιατί έχουμε εξαιρετικούς καθηγητές. Ξέρετε, οι καθηγητές μας είναι
πολύ καλά δικτυωμένοι στο εξωτερικό. Είναι με εξαιρετικές σπουδές. Παίρνουν ερευνητικά προγράμματα. Είμαστε η χώρα μας από τις χώρες, τα πανεπιστήμια και τα ΑΤΕΗ, από τα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα που ποσοστιαία παίρνουν από τα υψηλότερα ερευνητικά προγράμματα διεθνώς μέσα από διαδικασίες κρίσης κτλ. Οι επιστημονικές εργασίες έχουν τεράστιο αριθμό ετεροαναφορών. Δεν είναι ότι εγώ τσιτάρω τον εαυτό μου. Καταλάβατε. Εδώ λοιπόν υπάρχει μια επιστημονική κοινότητα η οποία φτιάχτηκε βήμα-βήμα με προβλήματα, με μπρος-πίσω, με ανταγωνισμούς, με όλα. Και αλλά με αυτό, άλλα. Και με άλλα, αλίμονο. Και με ευρωπαϊκά προγράμματα, αν θέλουμε να μιλήσουμε λίγο τη γλώσσα της αλήθειας, πώς κατανεμιζόντουσαν, πού πηγαίνανε, ποιος τα έπαιρνε. Θα σας πω. Έχετε απόλυτο δίκιο, αλλά κοιτάξτε. Θυμάστε μια εποχή που ήταν ύβρις αν έπαιρνε ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Βέβαια, γιατί υπήρχαν κάποιοι. Και από το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης που τόσπασε πρώτο το Πανεπιστήμιο. Ωραία. Το γιατί υπήρχαν κάποιοι οι οποίοι πραγματικά ήταν απατεώνες. Απατεώνες, πανεπιστημιακοί. Είδατε όμως ότι το σύστημα κατάφερε να βάλει ένα φραγμό στον εαυτό του. Υπήρχαν οι επιτροπές έρευνας, οι οποίες βγάλανε κανόνες ακαδημαϊκούς. Όταν έχεις κανόνες και ο καθένας παίζει τώρα με τους κανόνες. Τώρα τέτοια φαινόμενα δεν υπάρχουν, Υπουργέ. Όχι. Είστε απόλυτος. Κοιτάξτε, τώρα αν υπάρχει ένα που δεν το έχουμε όχι, πάρει. Όχι, καλά, δεν μιλάω για το ένα. Από ό,τι καταλαβαίνω, δηλαδή έχετε. Πρώτον, το έχουμε μελετήσει. Πρώτον, δεν υπάρχουν. Και δεύτερον, υπάρχει κάτι εξαιρετικό. Ότι λόγω προγραμμάτων που παίρνουν κυρίως ευρωπαϊκά, κυρίως ανταγωνιστικά, γιατί η Ευρώπη δεν παίζει τώρα. Παλιά δεν είχε και ελεγκτικούς μηχανισμούς όπως έχει τώρα. Σε αυτές τις ερευνητικές ομάδες βρίσκουν δουλειά πάρα πολλά παιδιά που έχουν διδακτορικό, μεταδιδακτορικοί ερευνητές. Μάλιστα. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ θετικό πράγμα για τα πανεπιστήμια μας και τα ΤΕΗ βεβαίως. Οπότε θέλω να σας πω, είμαστε σε μια πολύ καλή. Και σας κατηγορούν όμως. Και μπαίνει και πλαφόν στις αμοιβές των καθηγητών. Σας κατηγορούν όμως ότι αυτό το καταπληκτικό πανεπιστημιακό προσωπικό και σε επίπεδο γνώσεων και σε επίπεδο πορείας, μακράς πορείας, εσείς προσπαθείτε να το ελέγξετε επαναφέροντας το κομματικό κατεστημένο της δεκαετίας του 80. Ωραία. Λοιπόν, κοιτάξτε. Ή πρέπει να είμαι κάποιος με σαδιστικές, ας πούμε, τάσεις, ή, εν πάση περιπτώσει, θα πρέπει να είμαι κάποιος που δεν ξέρει την καθημερινότητα των πανεπιστημίων. Να πούμε το εξής. Πρώτον, αυτό που μόλις αναφέρατε για τις αμοιβές. Εδώ υπάρχει ένα καθεστώς που δεν υπάρχει αλλού. Δηλαδή, λες, έχω ένα μεταπτυχιακό, αυτό έχει κάποια δίδακτρα, βγάζω τις λειτουργικές ανάγκες κτλ. Και έχω ένα ποσό που το ποσό αυτό το δίνω σε καθηγητές που έρχονται να κάνουν μάθημα από άλλα τμήματα. Εμείς καταρχήν λέμε ότι καλό είναι να κάνεις δωρεάν. Είναι μια προτροπή, διότι είναι μέσα στα καθήκοντά σου. Δεν θέλεις, δεν σε υποχρεώνει κανείς. Αυτό όμως που λέμε είναι το εξής. Αν έχεις κάποια χρήματα να δώσεις, είσαι υποχρεωμένος να προκηρύξεις μια θέση για νέο επιστήμονα να κάνει αυτό στη διδασκαλία. Μην φωνάξε εμένα που έχω ήδη ένα μισθό. Άμα είναι να το κάνω δωρεά, φωνάξε μου. Αν όμως είναι να πληρωθώ εγώ που έχω ένα μισθό, γιατί να μην πληρωθούν οι μαθητές μας. Αυτοί που έχουν διδακτορικά δεν μας ήρθαν από τον Άρη. Είναι παιδιά τα οποία εμείς έχουμε επενδύσει. Γιατί δεν μπορεί να κάνει για αυτά τα 500 ευρώ. Είπαμε λοιπόν, αντί να διπλασιάζεις το μισθό σου, να υπάρχει ένα πλαφόν μέχρι 30%. Αυτό. Γιατί, νομίζω ότι είναι και πολύ δίκαιο. Γιατί τότε, όπως λένε και σε αντιπολιτευτικό επίπεδο κόμματα, αλλά και πανεπιστημιακή κοινότητα, το έλεγε και ο Θάνος προχτές με τον κύριο Φίλη που είχαμε την προηγούμενη εβδομάδα εδώ, πολλά πανεπιστημιακά ιδρύματα αντιδρούν. Ναι, θα σας πω. Αντιδράσουμε ένα καθηγητικό κατεστημένο κατά την κρίση σας. Θα σας πω. Οι αντιδράσεις είναι. Μήπως είναι και αφορισμός αυτό. Δεν το είπα. Όχι, λέω. Εγώ όταν το είπα εγώ, όταν λέγεται. Ναι. Μάλιστα. Θα φέρω άποψη τώρα. Βεβαίως. Κοιτάξτε, καταρχήν να έρθουμε στο θέμα του κομματισμού. Ναι. Γιατί ξανά οι φοιτητές. Θα σας πω γιατί είναι νέα παιδιά, υπεύθυνα παιδιά και πρέπει να είναι μέλη των διαδικασιών αποφάσεων στα πανεπιστήμια. Διότι μπροστά στα νέα παιδιά, ο άλλος λέει, δεν μπορεί να πει όποια κουβέντα θέλει. Υπάρχει ένας άλλο τύπου επί της ουσίας έλεγχος. Και να σας πω κάτι. Πώς έγινε η διαπλοκή? Οι φοιτητές την κάνανε τη διαπλοκή ή την κάνανε κάποιοι καθηγητές πηγαίνοντας στα κόμματα, τα οποία κόμματα είπαν τις φοιτητικές τους νεολαίες, υποστηρίξτε τον Α ή τον Β.
Για να ξέρουμε τώρα πώς έγινε η διαπλοκή. Και γνωρίζετε πολύ καλά ότι τα παλαιότερα χρόνια, δεν ξέρω αν γίνεται τώρα, δεν έχω κάποιο γνωστό μου, αλλά τα παλαιότερα χρόνια οι φοιτητές μοίραζαν ακόμα και τα θέματα, οι παρατάξεις. Ναι. Μοίραζαν ακόμα και τα θέματα. Κοιτάξτε, αυτό νομίζω μπορεί να έχει γίνει, αλλά δεν ήταν ο κανόνας. Για να το πω ακόμη και με παρατάξεις με τις οποίες δεν συμφωνώ. Αυτό που κάναν περισσότερο ήταν το μακρύ χέρι των κομμάτων, που όμως με τα κόμματα κάνανε συνεννοήσεις διάφοροι καθηγητές, για να ξέρουμε και τι έγινε. Όχι όλοι κτλ. Πλην όμως αυτό ήταν ο κανόνας. Τώρα, για αυτό που με ρωτήσατε ως προς τις αντιδράσεις διαφόρων. Και αν υπάρχει ένα κατεστημένο που αντιδράζει. Θα σας πω, εγώ σας λέω ότι υπάρχει μία κατηγορία ανθρώπων που διαφωνεί, έχει άλλη άποψη. Για καθηγητές λέτε τώρα. Βέβαια, από το 1837 που ιδρύθηκε το Πανεπιστήμιο Αθηνών, σας διαβεβαιώ ότι κανένας νόμος για τα πανεπιστήμια δεν πέρασε με μια τεράστια συνοχή, ας πούμε, και συνένεση. Λοιπόν, αυτό είναι πρώτον κάποιοι που διαφωνούν, διότι τι λένε. Λένε, το κράτος, η πολιτεία δεν πρέπει να ανακατώνεται καθόλου. Εμείς διαφωνούμε, υπάρχει εποπτεία της πολιτείας. Είναι συνταγματικά κατοχυρωμένοι και αυτό σημαίνει δημόσιο πανεπιστήμιο. Είναι συνάδελφοι που πιστεύουν βαθύτατα στα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Και ξέρετε, στην Ευρώπη, όπως γνωρίζετε προφανώς, το πρόβλημα είναι η ιδιωτικοποίηση του δημόσιου πανεπιστημίου. Δεν είναι η ίδρυση καινούριων πανεπιστημίων. Άρα εδώ υπάρχει ένα πράγμα που το βρίσκουμε σε όλη την Ευρώπη, εκφράζεται. Αυτό λοιπόν είναι μία κατηγορία. Δεύτερη κατηγορία είναι άτομα που κάνουν πολιτική αντιπαράθεση. Καθαρά, πολιτική αντιπαράθεση. Τρίτο. Κομματική, μάλλον. Κομματική. Εννοείται. Κομματική. Έτσι. Ναι, ναι. Το τρίτο είναι κάποιοι που λίγο τους χαλάμε τα μαγαζάκια. Θα μου επιτρέψετε. Δηλαδή, την συμφέροντα λέτε. Αυτό που πριν αναφέρατε κι εσείς. Έως τώρα μπορούσε να διπλασιάσει το μισθό. Τώρα του λες, όχι ρε φίλε, το maximum 30%. Αυτό. Δεν και λίγο. Εγώ νομίζω η προσωπική ακούω, μου δηλαδή, άποψη ήταν. Και έκανα ένα οικονομικό υπολογισμό. Δεν και λίγο. Καθόλου λίγο δεν είναι. Γι' αυτό λέμε αντί 30% τουλάχιστον αυτά τα 500-600 να τα παίρνει ένας νέος επιστήμονας για να φανεί ότι τέλος πάντων το πανεπιστήμιο είναι και για αυτούς. Εγώ είμαι βαθιά πεισμένος ότι όταν υπάρχουν ακαδημαϊκοί κανόνες, όχι διοικητικοί κανόνες. Νομίζω ότι θα πάρει πάνω εκείνη η κατηγορία των πανεπιστημιακών που ξέρετε τώρα θέλει να κάνει τη δουλειά του και να μην ασχοληθεί με τα υπόλοιπα. Κύριε γιατί Υπουργέ, είναι και αγανακτισμένοι. Και το θίξατε νωρίτερα, γιατί λέτε στην Real News την περασμένη Κυριακή ότι τα ιδιωτικά πανεπιστήμια είναι απορρίθμιση. Γιατί είναι απορρίθμιση? Θα σας πω, διότι τα ιδιωτικά πανεπιστήμια θα λειτουργήσουν με βάση τους κανόνες της αγοράς, δεν είναι? Παντού υπάρχουν και ιδιωτικά, καλά ιδιωτικά, ναι, και δημόσια. Βεβαίως. Για παράδειγμα, το Harvard, το MIT, το Columbia στις Ηνωμένες Πολιτείες έχουν ιδιωτικό χαρακτήρα. Αντιθέτως, το State University of New York, που είναι ένα δημόσιο πανεπιστήμιο. Ναι, ναι. Εξαιρετικά πανεπιστήμια όλα. Θα σας πω. Βέβαια, θα μου επιτρέψετε πριν να απαντήσετε, ναι, αν είναι να έρθει το Harvard στην Ελλάδα, ναι, και δεν το αφήσετε, κύριε Υπουργέ, θα είμαι απέναντί σας. Πολύ αφιβάλλω πάντως αν θα έρθει το Harvard στην Ελλάδα. Κοιτάξτε, θα σας πω. Επειδή ειδικά το Harvard το ξέρω γιατί ήμουν αρκετά χρόνια εκεί. Δεν το ανέφερατε. Όχι, είμαι σίγουρος ότι το αναφέρατε γι' αυτό. Θα σας πω το εξής. Καταρχήν, αυτά τα πανεπιστήμια έχουν μια πολύ έντονη εμπορική δραστηριότητα. Όταν το 87 ήταν μια Παρασκευή, μαύρη Παρασκευή, μια φοβερή κρίση που είχε πάρει το χρηματιστήριο, mm-hmm, το Harvard ήταν η τρίτη επιχείρηση στην ανταλλαγή μετοχών στο χρηματιστήριο εκείνη τη μέρα. Αλλά θα σας πω και κάτι άλλο. Μπορώ να αναφέρω Έλληνες μεγαλοεπιχειρηματίες, οι οποίοι είναι οι χρυσοί χορηγοί πανεπιστημίων. Βέβαια. Δεν λέω κακό. Όχι. Και μη, όχι. Αλλά θα άλλο το δημόσιο πανεπιστήμιο. Αυτό γίνεται και στη Γερμανία. 63 ιδιωτικά, 233 κρατικά. Αυστρία, 10 ιδιωτικά. Αυστραλία. Περιμένετε. Καταρχήν να σας πω για την Αμερική. Πριν λίγες μέρες, το Fortune, δεν μπορεί να το κατηγορήσει κανείς, ως αριστερό, mm-hmm, περιοδικό. Μόνο δημοσιεύει ένα άρθρο δύο μελετητών, οι οποίοι λένε ότι η επόμενη μεγάλη φούσκα θα έρθει από τα οικονομικά των πανεπιστημίων. Καταρχήν, ξέρετε το σύστημα με τα τα οικονομικά των ιδιωτικών των πανεπιστημίων γενικότερα, κυρίως όμως των ιδιωτικών. Ξέρετε ότι υπάρχουν τα δάνεια των φοιτητών. Βέβαια.
Ξέρετε ότι στην Αμερική οι φοιτητές που έχουν πάρει δάνεια χρωστάνε ένα 3 εκατομμύρια δολάρια. Τρεις. Στην Αγγλία χρωστάνε 250 και εκατομμύρια. Από το μισθό τους. Ακριβώς. Μιλάμε για σκληρό πράγμα. Ακριβώς. Και ξέρετε, το παίρνουν από το μισθό σου μόνο αν ο μισθός είναι πάνω από ένα όριο. Άρα συσσωρεύονται. Ακριβώς. Συσσωρεύονται λοιπόν τα χρέη τρέλα. Πρώτον. Δεύτερον, τα δίδακτρα αυξάνονται με ρυθμό μεγαλύτερο της, του πληθωρισμού. Αυτό σημαίνει ότι αυτά τα πανεπιστήμια έχουν πολύ ρευστό στο χέρι τους και με το οποίο επενδύουν στα real estate. Mm-hmm. Εδώ λοιπόν αρχίζει μία φούσκα με αυτού του τύπου τις επενδύσεις των πανεπιστημίων. Γι' αυτό δεν γίνονται ιδιωτικά πανεπιστήμια στην Ελλάδα, όχι, γιατί θα έρθει η φούσκα. Όχι. Λέμε λοιπόν ότι δεν είναι πανάκια το θέμα των ιδιωτικών πανεπιστημίων. Αρχίζουμε από εκεί. Δεύτερον, υπάρχει μία συνταγματική κατάσταση. Mm-hmm. Το Σύνταγμα μας λέει ότι αυτό το πράγμα απαγορεύεται. Το τρίτο όμως, πιο σοβαρό από όλα κατά τη γνώμη μου, είναι ότι ένα από τα βασικά επιχειρήματα, είναι ότι θα μπορούν να έρχονται χρήματα τα οποία να τα διαχειρίζεται κανείς έξω από γραφειοκρατικές διαδικασίες του δημόσιου, όπως είναι στο δημόσιο. Τα πανεπιστήμια μας εδώ και δεκαετίες έχουν έναν ειδικό μηχανισμό που είναι οι ειδικοί λογαριασμοί έρευνας, η λεγόμενη Επιτροπή Ερευνών, μάλιστα, η οποία μπορεί να τα διαχειριστεί με τέτοιους τρόπους, με κανόνες. Τα σκάνδαλα έχουν καταγραφεί και σε ελληνικά πανεπιστήμια. Αλίμονο. Χρήματα που έγιναν Φεράρι και Πόρσε. Βεβαίως. Σας το είπα και εγώ πριν. Επειδή είπε ο Βαγγέλης για το Χάρβαρτ, καλό θα ήταν να έρθει το Χάρβαρτ, αλλά είχα μιλήσει με προκάτοχό σας και έλεγε ότι ενδεχομένως μεγάλα πανεπιστήμια να μην έρθουν, αλλά ιδρύματα όπως το Νάσιο, Σταύρος Νιάρχος, επιχειρήσεις, τράπεζες να θελήσουν να φτιάξουν και να αξιοποιήσουν μελλοντικά στελέχη. Αυτό γίνεται και τώρα. Αυτό γίνεται και τώρα. Αυτό γίνεται και τώρα. Υπάρχουν πολλά μεταπτυχιακά τα οποία χρηματοδοτούνται και από. Σε μεταπτυχιακό επίπεδο. Στο μεταπτυχιακό. Να σας πω κάτι. Έχει και ένα άλλο ενδιαφέρον. Δεν έχει βγει κάποιος να πει επιτρέψτε ιδιωτικά πανεπιστήμια και εγώ θα ιδρύσω κάποιον. Εγώ δεν έχω ακούσει κανέναν. Είναι μόνο ένα αντιπολιτευτικό με ένα θεωρητικό, ας πούμε, άλοθη που λέει παιδιά, άμα γίνουν ιδιωτικά θα είναι πιο ανταγωνιστικά και τα λοιπά, θα έρθουν και ξένοι, ξέρετε, όλο αυτό το σύριαλ με τους ξένους. Εγώ νομίζω για την πολιτεία αυτή τη στιγμή αποκλειστική μέρημνα πρέπει να έχει η αναβάθμιση του δημόσιου πανεπιστημίου και να δούμε στοιχεία που έχουν τα ιδιωτικά πανεπιστήμια και ενδεχομένως να είναι ενσωματώσιμα και στα δημόσια. Το δημόσιο πανεπιστήμιο είναι μια φοβερή ευελιξία. Βέβαια. Μην έχουμε αυτά πάθη. Και οι καθηγητές έχουν φοβερή ευελιξία. Βεβαίως. Μία λέξη για το άσυλο θα μας πείτε. Σας ασκείται μία λέξη για το άσυλο. Ότι προστατεύεται με τον τρόπο αυτό τους μπαχαλάκηδες από την αξιωματική αντιπολίτευση. Ναι. Τώρα καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι και λίγο φτηνή αντιπολίτευση. Δεν έχουμε κανένα λόγο να προστατεύουμε αυτόν τον κόσμο. Κοιτάξτε, καταρχήν να ξέρετε ότι δεν υπήρχε καμία ρύθμιση για το άσυλο μέχρι τώρα και τα προβλήματα πολλαπλασιάστηκαν. Πρέπει να δούμε για ποιο λόγο. Έτσι δεν είναι. Από το 2011 δεν έχουμε τίποτα. Και τα προβλήματα έχουν χειροτερέψει. Εμείς για πρώτη φορά βάζουμε έναν κανόνα. Θα σταματήσουν δηλαδή από εδώ και μπρος τα θέματα αυτά. Δεν θα σταματήσουν, γιατί αυτά τα θέματα είναι πολύ βαθιά ζητήματα κοινωνικής παραβατικότητας που εκφράζονται και μέσα στα πανεπιστήμια. Και γι' αυτό το λόγο είπαμε. Κοινωνικής παραβατικότητας. Βεβαίως. Η κοινωνία ολόκληρη. Δεν έχουμε μία αίσθηση ότι η παραβατικότητα έχει αυξηθεί. Αντανακλάται και μέσα στα πανεπιστήμια. Δυστυχώς. Αλλά να σας πω κάτι. Για πρώτη φορά φτιάχνουμε μία επιτροπή με επικεφαλής τον κύριο Παρασκευόπουλο, καθηγητή νομικής και πρώην υπουργό δικαιοσύνης, στην οποία θα συμμετέχουν και Πριτάνης αλλά και εκπρόσωποι διαφόρων υπουργείων για να δούμε το είδος των προβλημάτων. Όταν βλέπεις κάποιον το βράδυ κάπου σε ένα σκοτεινό σημείο και τρυπιέται μέσα στο πανεπιστήμιο, αυτό είναι πέραν της αστυνομίας. Αυτό θέλει άλλου είδους προσέγγιση. Κάποιο άλλο μήνυμα πρέπει να πάρουμε και δεν το έχουμε πάρει. Άρα να δούμε λίγο το θέμα της παραβατικότητας
σαφέστατη εκφράζεται και μέσα στα πανεπιστήμια, όχι από φοιτητές, από αυτόν τον κόσμο, και να δούμε πώς θα τα αντιμετωπίσουμε. Κύριε Υπουργέ, μακάρι να είχαμε άλλη μισή ώρα να συζητάμε. Και πολλά είναι τα θέματα. Άλλη... Εκκλησιαστική περιουσία είναι μια σειρά από θέματα. Εκκλησιαστική περιουσία είναι πολύ καλά. Κάναμε για πρώτη φορά μια επιτροπή με τον κύριο Χαρίτση. Ξέρετε τι λέει ο περισσότερος κόσμος. Τι λέει. Να φορολογηθούν. Κοιτάξτε τώρα. Νομίζω καταρχήν η Εκκλησία δεν το αποκλείει αυτό, αλλά με την εκκλησιαστική περιουσία το μεγάλο πρόβλημα είναι η καταγραφή της και το είδος της ιδιοκτησίας. Και μετά την καταγραφή να δούμε τι θα γίνει σε όλα τα επίπεδα. Ευχαριστούμε, κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, πάμε σε...